Καλώς ήλθατε στο Δημήτρης Greek Recipes. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορείτε να φτιάξετε μια υπέροχη σπανακοτηρόπιτα με σπιτικό φύλλο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με την εκτέλεση της συνταγής. Σε ένα βαθισκευός θα προσθέσουμε 300 γραμμάρια νερό, μια κουταλιά περίπου της σούπας ξύδι, περίπου 5 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια αλεύρι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απλά αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εγώ όμως, επειδή θέλω μια πιο χωριάτικη υφή στο φύλλο μου, θα χρησιμοποιήσω 300 γραμμάρια σταρένιο αλεύρι για ζυμωτό ψωμί και 300 γραμμάρια αλεύρι για τσουρέκι. Αυτά είναι λοιπόν τα υλικά μας. Ξεκινάμε τη διαδικασία και βέβαια καταλαβαίνετε ότι ανάλογα με το αλεύρι που θα χρησιμοποιήσετε μπορεί να χρειαστεί λίγο παραπάνω αλεύρι ή λίγο παραπάνω νερό. Αυτό θα το δείτε εσείς. Ο σκοπός εδώ είναι να φτιάξουμε μια λία ομογενή ζύμη εύπλαστη που δεν κολλάει στα χέρια. Άρα λοιπόν το καθορίζετε εσείς αν χρειαστεί μία κουταλιά αλεύρι παραπάνω ή μία κουταλιά νερό παραπάνω. Γενικά το σπιτικό φύλλο μην το φοβάστε, είναι πάρα πολύ εύκολο και επίσης το άνοιγμα δεν χρειάζεται να είναι τετράγωνο ή απόλυτα στρογγυλό. Ας βγει λίγο πιο ακαθόριστο το σχήμα, εκτός και αν έχετε την πεθερά σας δίπλα που ελέγχει. Εκεί αλλάζει το πράγμα. Εγώ ευτυχώς δεν την έχω μακριά, την έχω στη Σύρο. Εδώ βλέπουμε ότι λίγο κολλάει η ζύμη. Οπότε θα προσθέσω λίγο αλευράκι. Έβαλα πάρα πολύ τώρα, δεν χρειαζόταν τόσο πολύ, μου ξέφυγε. Anyway, να το, αυτό είναι παιδιά, η ζύμη είναι εντάξει, δεν κολλάει στα χέρια, οπότε θα ζυμώσω μερικά δευτερόλεπτα, απλά για να γίνει ομογενής και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αυτό είναι το ζυμαράκι μας, είναι ήδη έτοιμο, το βλέπετε. Θα το αφήσουμε στην άκρη να ξεκουραστεί, σκεπασμένο με μια καθαρή πετσέτα και εμείς πάμε να ετοιμάσουμε τη γέμιση. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια σπανάκι, το οποίο μπορεί να είναι κατεψυγμένο όπως βλέπετε εδώ ή φρέσκο σπανάκι, το οποίο έχετε πλύνει πάρα πολύ καλά, έχετε καθαρίσει και έχετε ζυγίσει περίπου στα 500 γραμμάρια. Τώρα, επειδή εγώ δεν θυμήθηκα να το βγάλω από την κατάψυξη νωρίτερα, θα το βάλω στο φούρνο μικροκλιμάτων για 30 δευτερόλεπτα ίσα λίγο να ξεπαγώσει. Το σπανάκι μας όπως βλέπετε έχει κάπως ξεπαγώσει, έχει ακόμα πάγο βέβαια, αλλά τουλάχιστον δεν είναι σκληρό. Λοιπόν, έχουμε δύο τρόπους εδώ. Ο ένας είναι να το σοτάρουμε, αλλά σε πολλούς δεν αρέσει γιατί μαλακώνει πάρα πολύ. Οπότε σήμερα θα σας δείξω τον άλλον τρόπο. Σε παλιότερο βίντεο έχω δείξει την τεχνική με το σοτάρισμα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα μεγάλο μπολ, θα βάλουμε μέσα ένα σουρωτήρι, ένα τρυπητό, θα βάλουμε το σπανάκι και θα βάλουμε αλάτι. Θα το αφήσω προσωρινά στην άκρη για να συνεχίσω μέχρι να ξεπαγώσει εντελώς και θα σας δείξω μετά τι πρέπει να κάνετε εδώ. Μπορούμε προαιρετικά βέβαια, δεν είναι υποχρεωτικό, να βάλουμε μέσα πράσο. Εμένα μου αρέσει το πράσο, οπότε θα βάλω. 2 πράσα θα βάλω, τα οποία πρέπει να είναι καθαρισμένα και πλυμμένα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Τα 2 πράσα, μόνο το λευκό μέρος εγώ χρησιμοποιώ, το οποίο θα το κόψουμε
Ξαναλέω ότι δεν είναι υποχρεωτικό το πράσο. Αν δεν σας αρέσει, δεν το βάζετε. Θα βάλουμε το πράσο σε ένα μπολ. Εγώ έχω το μπολάκι που είχα το σπανάκι μέσα. Δεν χρειάζεται να λερώσω άλλο. Παρόλο που δεν γράφει καλά στην κάμερα, το ξέρω. Αλλά εμένα σκοπός μου, όπως γνωρίζετε, σε αυτό το κανάλι είναι να σας δείξω πραγματικές συνταγές, εύκολες και για όλους, και όχι να παρουσιάσω μια τεχνητή τελειότητα τύπου MasterChef που δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα των περισσότερων ελληνικών νοικοκυριών. Το επόμενο πράγμα που θα χρειαστούμε είναι 3-4 φρέσκα κρεμμυδάκια, τα οποία επίσης θα καθαρίσουμε, το άσπρο μέρος μόνο. Εδώ λοιπόν είναι τα κρεμμυδάκια μας, τα οποία και αυτά θα τα κόψουμε. Θα τα βάλουμε και αυτά μαζί με το πράσο. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μέτρια. Το κρεμμύδι, να ξέρετε, πηγαίνει πάρα πολύ στη σπανακόπιτα, γιατί γλυκίζει μέσα όταν ψηθεί. Λοιπόν, το κρεμμυδάκι μας καθαρισμένο, θα το κόψουμε και αυτό. Όπως βλέπετε, δεν χρειάζεται ιδιαίτερη καλλιτεχνία, ακόμα και αν δεν γνωρίζετε τεχνικές κοπής. Μία απλή ελληνική πεντανόστιμη σπανακοτηρόπιτα με σπιτικό χωριάτικο φύλλο μπορείτε όλοι και όλες να την κάνετε. Με φτηνά υλικά και επίσης με φτηνά σκεύη. Δεν χρειάζεται τα σκεύη σας να είναι από επώνυμα καταστήματα, γιατί αλλιώς δεν πρόκειται να σας πετύχει συνταγή. Αυτά που κοροϊδεύω, έτσι, εγώ δεν τα κάνω. Λοιπόν, in you go. Μέσα και αυτό. Τώρα βέβαια, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, το μισό κρεμμύδι μπήκε μέσα, το άλλο μισό πήγε κάτω. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα λίγο άνηθο, πλυμμένο και στεγνωμένο. Σπανακόπιτα χωρίς άνηθο είναι, όπως λέει και εκείνο το ψαγμένο τραγούδι, ζαμπόν χωρίς λιπαρά. Οπότε λοιπόν σίγουρα πρέπει να βάλουμε άνηθο. Τώρα τα πολύ χοντρά κοτσανάκια μπορείτε να τα αφαιρέσετε, παρόλο που να ξέρετε ότι αυτά έχουν το περισσότερο άρωμα και αυτά μπορείτε να τα δέσετε με σπινάκι και να τα βάλετε μέσα σε φαγητό, το οποίο μετά θα αφαιρέσετε βέβαια, αλλά θα δώσει πολύ έντονη τη γεύση από τον άνηθο. Παρεμπιπτόντως, ο άνηθος είναι από το Roof Garden, είναι δική μου παραγωγή. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι, να προσπαθήσουμε λίγο να το ψιλοκόψουμε. Υπολογίστε περίπου μισό ματσάκι άνηθο. Και παραπάνω να βάλετε, του πηγαίνει πάντως, να ξέρετε. Λοιπόν, και ο άνηθος είναι έτοιμος, ψιλοκομμένος. Οπότε το προσθέτουμε και αυτόν στο μπολ με το πράσο, τα κρεμμυδάκια και το ξερό κρεμμύδι. Εδώ έχουμε το σπανάκι μας, το οποίο έχει ξεπαγώσει αρκετά. Και τώρα τι θα κάνουμε? Θα το πιέσουμε λίγο με τα χέρια για να βγάλει τους χυμούς του, όπου σε αυτή την κατεύθυνση βοηθάει και το αλάτι που ρίξαμε, γι' αυτό το βάλαμε το αλάτι. Καλό βέβαια είναι το σπανάκι σας να είναι ήδη σε θερμοκρασία δωματίου.
Δηλαδή μην το κάνετε όπως εγώ απευθείας από την κατάψυξη. Βλέπετε το ζουμάκι, θα βγει αρκετό. Αν το σπανάκι που χρησιμοποιείτε είναι κατεψυγμένο, είναι ήδη αρκετά μαλακό, οπότε αρκεί απλά η διαδικασία που βλέπετε. Ενώ αν το σπανάκι σας είναι φρέσκο, τότε θα χρειαστεί να το τρίψετε λίγο μέσα στο σουδωτήρι για να μαλακώσει, να σπάσουν οι ίνες. Βλέπετε το ζουμί που βγαίνει. Βλέπετε οι χυμοί που βγαίνουνε. Τώρα δεν μπορώ να το σφίξω και πολύ καλά γιατί είναι πάρα πολύ παγωμένο ακόμα. Λοιπόν, για να μην τρώω χρόνο on camera, αυτή είναι η διαδικασία. Θα το ξανακάνω εγώ μία φορά μέχρι να στεγνώσει κάπως το σπανάκι. Δείτε ήδη πόσο ζουμί έχει βγει, το βλέπετε. Έχει βγει αρκετό. Εγώ θα συνεχίσω λοιπόν αυτή τη διαδικασία και θα το στεγνώσω αρκετά. Πάμε λοιπόν τώρα να σας δείξω πώς θα ανοίξουμε το φύλλο. Πριν ξεκινήσω τη διαδικασία, να σας πω ότι θα χρειαστούμε περίπου στα 200 ml ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο ή οποιοδήποτε άλλο λάδι θέλετε εσείς. Απλά το ελαιόλαδο είναι λίγο βαρύ, δηλαδή μπορείτε να βάλετε μισό-μισό. Και θα λείψουμε πάρα πολύ καλά ένα ταψί 30x40 και τα τυχώματα. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τη διαδικασία του φύλλου. Εδώ λοιπόν είναι η ζύμη μας, την οποία θα χωρίσουμε σε 6-7 ίσα περίπου κομμάτια. Αυτά εδώ λοιπόν είναι, τα βλέπετε, τα οποία είναι πάρα πολύ ωραίο να φάω το χρόνο μου και το χρόνο σας για να σας δείξω με ωραία σχεδιάκια πώς θα τα κάνετε μπαλάκια, αλλά δεν χρειάζεται να τα κάνετε μπαλάκια, παιδιά. Ξαναλέω, κάνουμε τα πράγματα απλά. Λοιπόν, απλά λίγο αυτό, δηλαδή να γίνει λίγο σφαιρικό, γιατί όταν είναι σφαιρικό δεν ξεραίνεται τόσο εύκολα. Η σφαίρα έχει τη μικρότερη επιφάνεια, λέμε στα μαθηματικά. Λοιπόν, αυτά εδώ λοιπόν είναι. Ξεκινάμε εδώ με το πρώτο μπαλάκι μας. Λίγο αλεύρι οποιοδήποτε τύπου, για όλες τις χρήσεις, ό,τι θέλετε εσείς, δεν παίζει ρόλο. Θα μας βοηθήσει στο άνοιγμα του φύλλου. Επίσης, κάποιοι και κάποιες χρησιμοποιούν τον νησιστέ, είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν, ανοίγουμε το φύλλο. Δεν θέλει πίεση, μην βάλετε δύναμη στον πλάστη. Αν δεν ξέρετε πώς ανοίγει το φύλλο, θα πονέσουν τα χέρια σας. Δεν χρειάζεται. Απαλά, απαλά. Το βλέπετε, το φύλλο ανοίγει πάρα πολύ εύκολα. Ποτέ δεν μπόρεσα να καταλάβω όσους και όσες λένε ότι είναι ταλαιπωρία το να φτιάξεις μια σπιτική πίτα. Δεν είναι καθόλου ταλαιπωρία, καθόλου δύσκολο, καθόλου χρονοβόρο. Απέναντίας είναι πάρα πολύ οικονομικό, πάρα πολύ υγιεινό και δείχνει και με έναν διαφορετικό τρόπο την αγάπη που μπορεί να έχετε για τα αγαπημένα σας πρόσωπα και για τα οποία ετοιμάζετε την πίτα. Δυστυχώς στο σημερινό γύρισμα δουλεύω σε πολύ στενό χώρο, πολύ μικρή επιφάνεια και δεν με βοηθάει. Αλλά η δουλειά θα γίνει. Σκοπός είναι λοιπόν να ανοίξουμε ένα λεπτό φύλλο. Λοιπόν, και επίτηδες δεν το ανοίγω στρογγυλό, απλά το ανοίγω όπως βγει, θέλοντας να σας δείξω ότι δεν χρειάζεται να είναι τέλειο όλο στρογγυλό, κανένας δεν θα το δει μέσα στην πίτα. Το φύλλο αυτή τη στιγμή έχει γίνει διάφανο, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Είμαστε έτοιμοι, θα φέρουμε το ταψί μας και θα βάλουμε το πρώτο φύλλο. Τραβήξτε το, μην το φοβάστε. Η ζύμη αυτή που σας έχω δώσει είναι πάρα πολύ ελαστική. Λοιπόν, εδώ πέρα που δεν μου φτάσε θα κόψω, θα βάλω ένα κομματάκι. Εδώ είμαστε. Λαδάκι.
Και θα συνεχίσω με τον ίδιο τρόπο για τα πρώτα 4 φύλλα. Λοιπόν, έτοιμο και αυτό. Ταψάκι. Και το απλώνουμε. Εδώ είμαστε. Λίγο λαδάκι. Και με τον τρόπο αυτό, όπως σας είπα, θα συνεχίσω για τα επόμενα 2 φύλλα. Αυτό είναι το 4ο φύλλο. Το βάζουμε στο δαψί μας. Το βλέπετε ότι είναι τόσο λεπτό που σκίζεται το φύλλο. Λαδάκι. Τώρα έχουμε εδώ το σπανάκι, το οποίο θα κάνουμε ένα τελευταίο στύψιμο και θα το βάλουμε στο ταψί μας. Όπως βλέπετε βγάζει ακόμα αρκετό ζουμάκι. Θα το απλώσουμε όσο γίνεται ομοιόμορφα μέσα στο ταψί μας. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το σπανάκι μας. Θα το απλώσουμε ομοιόμορφα και επίσης θα απλώσουμε τον άνηθο, τα κρεμμυδάκια, τα πράσα, αυτό το μείγμα που είχαμε φτιάξει. Το βλέπετε. Θα βάλω λίγο αλατάκι. Αρκετό πιπέρι. Και τώρα θα ετοιμάσουμε και τα τυριά. Στην παραδοσιακή πίτα πηγαίνει η φέτα, την οποία προσωπικά λατρεύω, αλλά δεν τη συμπαθούν όλοι εξίσου, γιατί πιθανά να έχει λίγο πιο έντονη γεύση. Για το λόγο αυτό λοιπόν θα χρησιμοποιήσω ανθό τυρό, 250 γραμμάρια περίπου, και άλλα 250 γραμμάρια φέτα. Εδώ το ψιλοκόβουμε. Και με το χέρι μπορείτε βασικά, είναι πάρα πολύ μαλακό, δεν χρειάζεται κανένα χέρι. Μπορείτε δηλαδή απλά να το τρίψετε όπως θα κάνω εγώ τώρα, στο ταψί σας. Και θα προσθέσουμε και τη φέτα μας. Την τρίβουμε και αυτή έτσι με κάποια ομοιογένεια, μην πέσει πολύ φέτα σε ένα σημείο καθόλου σε άλλο. Επίσης να σας πω ότι μπορείτε να κάνετε το μισό ταψί σπανακόπιτα και το μισό ταψί σπάνακο τυρόπιτα ή και σκέτη τυρόπιτα. Νομίζω ότι εδώ είμαστε καλά. Λίγο πιπεράκι πάνω από το τυρί. Στο σημείο αυτό θα ξεκινήσουμε να προθερμαίνουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω. Και τώρα θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα 3 φύλλα που θα καλύψουμε την πίτα μας. Ξέχασα να σας πω ότι αναγκαίο συστατικό είναι δυόσμος, μια κουταλιά της σούπας ξηρός, ή μπορείτε να βάλετε και φρέσκο αν έχετε, ακόμα καλύτερα. Θα καλύψουμε λοιπόν με φυλλό
Το φύλλο αυτό, όπως βλέπετε, ανοίγει ακόμα και με το χέρι και κυριολεκτό ότι ανοίγει ακόμα και με το χέρι. Ηλιέλαιο. Και συνεχίζουμε με τα άλλα δύο φύλλα. Και ένα τελευταίο φύλλο. Το τελευταίο φύλλο λοιπόν, όπου δεν φτάνει το φύλλο, το πιάνετε, το τραβάτε και ανοίγει. Λόγω του μείγματος των δύο αλευριών που χρησιμοποιώ, αυτά που σας είπα, αλεύρι για τσουρέκι και αλεύρι για χωριάτικο ψωμί, το φύλλο γίνεται πάρα πολύ ελαστικό. Δείτε εδώ, δείτε. Το βλέπετε πόσο ανοίγει με το χέρι. Λαδάκι. Τώρα, ό,τι έχει περισσέψει το διπλώνουμε προς τα μέσα. Αυτό εδώ γίνεται πάρα πολύ ωραίο, γίνεται πολύ τραγανό και νομίζω ότι στις ελληνικές πίτες, στα χωριά, αυτό το λένε κόφρο. Μην με ρωτάτε παραπάνω πράγματα, παιδιά, είμαι αστροφυσικός, δεν είμαι σεφ. Λοιπόν, εδώ, λαδάκι. Και με ένα σούπερ κοφτερό μαχαίρι θα χαράξουμε νοητά τα κομμάτια της πίτας. Μόνο το πάνω φύλλο. Προσέξτε τι κάνω, ίσα τρυπήστε το, δεν χρειάζεται να το κόψετε. Απλά για να μπορούμε να το κόψουμε μετά. Το βλέπετε. Τώρα θα ραντίσουμε την πίτα με λίγο νερό. Και θα ψήσουμε την πίτα μας στο προθερμασμένο ήδη φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 1 ώρα. Θα το πούμε λοιπόν μόλις η πίτα μας είναι έτοιμη. Η σπανακόπιτά μας είναι έτοιμη και εδώ έχετε δύο επιλογές. Η μία είναι να την αφήσετε ως έχει, όπου το φύλλο είναι αρκετά σκληρό. Θα μαλακώσει βέβαια την επόμενη μέρα. Ενώ η δεύτερη επιλογή είναι με ένα πινελάκι, ακόμα και με το χέρι, λίγο καθαρό νερό, και θα τη σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα. Θα την αφήσουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και στη συνέχεια θα σερβίρουμε. Τα λέμε λοιπόν σε λίγο. Εδώ είναι λοιπόν η πίτα μας. Θα την κόψουμε πάνω στα σημεία που την είχαμε χαράξει και θα βγάλουμε ένα ωραίο κομμάτι και ένα δεύτερο ωραίο κομμάτι. Εδώ είμαστε λοιπόν. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η πίτα μας. Σπανακοτηρόπιτα με σπιτικό φύλλο. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο κομμάτι, με τον κόθρο είναι το γωνιακό. Αυτή ήταν λοιπόν η συνταγή μας, ελπίζω να σας άρεσε. Περιμένω κάτω στα σχόλια να μου γράψετε πώς σας φάνηκε, αν τη δοκιμάσατε ή όχι, και να μου στείλετε και φωτογραφίες για όσους από εσάς επιχειρήσουν να φτιάξουν αυτή την υπέροχη πίτα. Δεν μένει παρά να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.